Το λοιπόν ρε παιδιά, ξέρετε ποια είναι η CityVision? Εκείνοι που να σπάσουν τους κωδικούς, που να στέλνει το σήμα με streaming. Άρε χι. Λοιπόν, να μπούμε στη ιστοσελίδα τους, να δούμε τις χρεώσεις τους. Αρκεύκομαι. Είμαι να κάνουμε κλικ να πάνω εδώ, after the top. Θα δούμε εδώ τη ιστοσελίδα. Οκ. Μπαίνει στο σελίδες. Έτσι. CityVision. Πρέπει να λαλούν CleftoVision. Ας πάντων. Μπορείτε να δούμε και τις χρεώσεις. Οκ. Τις χρεώσεις. Ένα μήνα. Λοιπόν. Έρθουμε λίγο και πιο κοντά. Για να δείτε και να φρίξετε. Μπορεί να με φαίνεται να με, αλλά εγώ λαλώ σας το. Full pack, δηλαδή με σύνδεση DSL access, είναι το σκατό δηλαδή του ίντερνετ που έχει χαμηλή ταχύτητα, όλος παντό, 34 ευρώ δηλαδή και 18 cent. Value pack πάνω στα 20 ευρώ και 7 cent. Λαλό σας το επειδή φαίνεται πολλά καθαρά. Πάμε στο Value Pack Plus. Το προηγούμενο ήταν το Value Pack που ήταν 14,2 cent. Το Value Pack Plus πάει στα 20,7 cent. Χωρίς όμως την υπηρεσία DSL Access την καμημένη, πιπ, πάει στα 22 ευρώ το Value Pack και 79 cent. Το Value Pack Plus 28 ευρώ και 84 cent. Και το Full Pack, να ακούσετε και να φρίξετε δηλαδή, όσοι δεν έχουν ίντερνετ, DSL Access, там το σκάτω λαλούν, τέλος πάντων, πάει στα 42 ευρώ και 95 cent. Πάμε στα Premium τα κανάλια. Και αμένα δείτε τη διαφορά. Ένα έχει σημασία είναι τα πακέτο έχεις. Οι τιμές είναι ίδιες. Πάμε στην LTV. 6 κανάλια. 51 ευρώ και 29 cent. Και στο Value Pack, και στο Value Pack Plus, και στο Full Pack. 59, 29. Εντάξει, δάμε, πρέπει η LTV να κατανοήσει την κρίση που υπάρχει τα τελευταία 200 χρόνια που είναι στον αέρα. Εγώ λαλώ 200 ειρωνικά, γιατί βάλω το μηδενικό το δεύτερο, είναι σαν να έχει 200. Πάμε στα κανάλια υλίκων. Τούτα, θωρίστα και από το Dreambox, δεν χρειάζεται. Hustler, Dorsal και το άλλο το Daring Town το λαλούν, το σπάντο. Αν βάλεις έναν κανάλι, Hustler ή Dorsal, να πληρώνεις 4 ευρώ και 1 cent. Μας ο Dreambox μούχτη, εννοείται. Αν βάλεις τον Dorsal, το ίδιο να μην τιμή του, είπαμε το, sorry. Αν βάλεις και τα τρία κανάλια, Hustler, Dorsal και Daring, 7 ευρώ, 9 ευρώ και 13 cent ανάλογα με πακέτο του που επιλέξεις. Δεν έχει σχέση δηλαδή ποιον πακέτο να πιάσεις, αν είναι full pack, αν είναι value pack, αν είναι value pack plus. Και άμα δύο κανάλια είναι 7 ευρώ και 8 cent. Κλέφτες, sorry ρε παιδιά, αλλά δαμε έχει μεγάλη κρίση. Αν μας συγκρίνετε τιμές, όλος πάντων, πάμε στην PrimeTel. Να απαντήσουμε δαμε PrimeTel. Οκ. Περιμένουμε να κάνουμε σύνδεση. Εντάξει. Δαμε λαλεί προσφορές για tablet και mobiles στα αρχίδια μας. Προχωρούμε στην τηλεόραση.
Εμείς την τηλεόραση μας ενδιαφέρει παραπάνω. Και το ίντερνετ. Σταθερό στα αρχίδια μας. Θέλουμε. Είπε μας κανένας ότι θέλουμε. Ως πάντα. Πάμε δαμέ που λαλεί TV. Ανή χίλιες υπηρεσίες, λίστα καναλιών. Θεωρούμε τα κανάλια που έχει η Primetel. Τούτα. Το CNN, το Sky News, το DW, ένα Ολλανδικό, Γερμανικό, τον Μπουτσονέρι. Δαμε ένα κανάλι ένα ώρα το περιμένουμε να εμφανιστεί. Τούτα κανάλια. Προχωρούμε πιο κάτω, είναι τα κυπριακά τούτα. Τα βασικά. Πάμε επιπρόσθετα κανάλια. Έχει κάτι ρώσικα. Για τους Ρώσους που βρίσκουν στην Κύπρο είναι κατάλληλα. Αλλά να πάνε διάστορα 10 ευρώ παραπάνω, αν πάνε να καμηθούν. Έχει δάμε άλλα ρώσικα. Δάμε τα κανάλια τα πορνό που είχαν και εσύ τα βίντεο, το είδαν και το Ρώσο. Το πακέτο με πόσα κανάλια, 20, έως πάντων, κάπου σάμε, πρέπει πιο λίγο. Κάθε πακέτο που καλέσει στην κυρία Primetel χρεώνωσε παραπάνω, εννοείται. Πάμε στην CableNet που είναι η καλύτερη στην Κύπρο. CableNet, δηλαδή σου διαφημίσει, σωστός. Παίζουμε γιατρούς. Εγώ ξέρω παίζουμε κυπριακά και τέλος πάντων. Διαφήμιση. Δέτε ποτά ίντερνετ και cable TV με 6 Mbps 28 ευρώ και 14 cent. Πάμε πιο κοντά. Αν πας στρώθηκετε. Τώρα θα τώρα 28 ευρώ και 14 cent. Πάθηκουμε. Άντε, bye σας.